Σάνι. Γιατί θέλω να το πήρα. Σάνι. Έλα να δώσουμε χεράκια. Χεράκια μας. Σάνι, δείξτε τα χέρια σας. Σάνι. Σάνι, κάτσε κάτω. Σάνι, εδώ, σήκω. Κάτσε κάτω. Μπράβο. Κάτσε κάτω, αγάπη μου. Κάτσε κάτω. Περίμενε. Σάνι, οργασμό. Σάνι, οργασμό. Σάνι, εδώ. Οργασμό. Κάνε οργασμό. Οργασμό. Σάνι. Σάνι, οργασμό. Οργασμό, Σάνι. Οργασμό. Οργασμό, Σάνι. Κάνε οργασμό. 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 Μπράβο το κορίτσι μου, το όμορφο.